Ήταν μια γάτα με ένα ποντίκι. Το ποντίκι καλύφθηκε, αλλά η γάτα σφήνωσε στην τρύπα του ποντικιού και μετά δεν μπορούσε να βγει, αλλά το ποντίκι ήταν πονηρό. Έστησε μια παγίδα και την τσίμπησε την ουρά της γάτας. Ήταν μια αρκούδα με ένα λύκο που ο λύκος είχε πάει στο βουνό και η αρκούδα ήταν πολύ έξυπνη και του είχε στήσει μια παγίδα, και τότε είχαν ακούσει τα άλλα ζώα του δάσους και είπαν θα φύγει η αρκούδα. Το ελάφι είχε πάει να πιει νερό από ένα δέντρο, αλλά το δέντρο είχε πάρει φωτιά και ο πυροσβέστης έσβησε τη φωτιά και το δάσος δεν κάηκε ολόκληρο, αλλά το δέντρο ακόμα ήταν καμένο. Μια φορά και έναν καιρό ζούσε ένα ελαφάκι και μια γοργόνα που την γοργόνα την είχαν πιάσει οι πειρατές, και όταν μια φάλαινα ήρθε να τη σώσει, το φεγγάρι έγινε φίλος με τα αστέρια και έπαιζε και παίζανε συνέχεια κρυφτό, και το φεγγάρι έπαιζε με τα αστεράκια κρυφτά και κυνηγητό. Και ένας σκύλος που κυνηγούσε τη γάτα, η γάτα το σκύλο έριξε μια παγίδα και ο σκύλος με τα νύχια του την έκανε κομμάτια την παγίδα και ακόμα κυνηγούσαν, και τότε ο σκύλος έστησε μια παγίδα και την έπιασε και η γάτα δεν μπορούσε να ξεφύγει. Ο φωτικός πήγαινε και έκανε παγίδα και μετά ήρθε ένα παιδάκι και το έβασε κλειδί και το τάισε. Μια φορά και έναν καιρό ήταν ένας δράκος με ένα δεινόσαυρο που το λένε Ρεξ, και όλος τους δεινόσαυρους τους σκότωνε. Μια μέρα υπήρχε ένα χιλίκος και μια κούλια και θέλανε και οι δυο να ήταν το ζασογικό τους και μαλώνανε κάθε μέρα, και μία μέρα ο λύκος έκανε μια παγίδα για την ακούλη και πήγε μέσα στην παγίδα και Μαργαρίτα, Μαργαρίτα, κάθε μέρα κάθεσαι στο παράθυρό σου και οι φίλοι σου σε φωνάζουν από έξω.
φορά και έναν καιρό ήταν ένας σκύλος και μία γάτα. Και η γάτα έφυγε από το σπίτι της και ο σκύλος περπατούσε και βρήκε τη γάτα και την κυνηγούσε και η γάτα έβγαλε μία παγίδα και ο σκύλος έπεσε στην παγίδα και την παγίδα την χάλασε. Μια φορά και έναν καιρό ζούσε ένας λύκος και αυτός ο λύκος που πεινούσε τόσο πολύ είχε δει τη Μαργαρίτα να ήταν τόσο τρυφερή, μα τόσο τρυφερή που πήγε από πίσω της και την τρόμαξε και της είπε θέλω να σε φάω, και εκείνη έτρεχε μπροστά το κορίτσι, η Μαργαρίτα και πίσω ο λύκος, μπροστά η Μαργαρίτα, πίσω ο λύκος, και μετά έφτασε στο σπίτι η Μαργαρίτα και ο λύκος έσπασε την πόρτα και μπήκε μέσα, τα γκρέμισε όλα. Μετά άνοιξε την πόρτα την πίσω η Μαργαρίτα και ξέφυγε. Την κλείδωσε ξανά τη Μαργαρίτα ο λύκος στην ντουλάπα και κατάπιε το κλειδί μέσα στην κοιλιά του. Μια φορά και έναν καιρό ήταν ο λύκος με την πεταλούδα που όταν είδε την πεταλούδα την είδε τόσο όμορφη που την κυνήγησε. Μετά μόλις έφτασε στο σπίτι της κλείδωσε την πόρτα ώσπου ο λύκος να μην μπορεί να μπει μέσα. Μετά ο λύκος πήγε από την πίσω πόρτα και η Μαργαρίτα και η πεταλούδα ξέφυγε. Μετά είδε ένα δέντρο και πήγε να κρυφτεί. Ο λύκος όμως την έψαχνε ώσπου μετά η Μαργαρίτα που τα είχε δει τον είχε χτυπήσει